Πάμε σήμερα να κάνουμε μία βόλτα με τη χρήση του GPS. Για να δούμε πώς θα μας πάει. Βρίσκομαι στον Άγιο Θωμά της Λάρισσας και έχω βάλει πορεία με το GPS να δούμε πώς θα μας οδηγήσει. Αν κάνουμε λάθος και πάμε από αλλού, να μας πει πώς θα πάμε στη διαδρομή που επιλέξαμε. Για να το δούμε. Πάμε. Λοιπόν, λέει ότι είμαστε Αθανασίου Χατζηπούλου προς Ξυλούρη. 7 λεπτά είναι η διαδρομή. Για να δούμε τι θα καταφέρουμε. Κατευθυνθείτε βόρεια. Σε 150 μέτρα στρίψτε αριστερά. Εννοεί τον κεντρικό δρόμο, δεν εννοεί τα στενά εδώ πέρα. Πολύ ωραία. Στρίψτε αριστερά. Βεβαίως και θα στρίψουμε αριστερά. Μας ενημερώνει ξανά, απλά μην μπερδεύεστε, στρίψτε αριστερά, αλλά κοιτάξτε και το βέλος. Να κοιτάτε και το βέλος που δείχνει η οθόνη. Έχει λίγο κίνηση, είναι μετά είναι 26 του μήνα, γι' αυτό. Σε 200 μέτρα, στο κυκλικό κόμβο, πάρτε την πρώτη έξοδο. Λοιπόν, για να δούμε λίγο. Έτσι, ωραία. Και αυτό. Θα πάρουμε την πρώτη έξοδο, εννοεί δεξιά να πάμε. Βγείτε από τον κυκλικό κόμβο. Μα βγήκαμε αμέσως. Κατευθείαν δεξιά. Πώς μπορούμε να κάνουμε μία διαδρομή πηγαίνοντας σε μία άλλη πόλη. Τώρα εμείς είμαστε ήδη στην πόλη της Λάρισσας. Καλό είναι να το κοιτάτε και το GPS. Βολεύει πάρα πολύ. Εδώ είναι 70 χιλιόμετρα. Βρισκόμαστε στο περιφερειακό από Λίτλ προς Δεϊάλ. Σε 500 μέτρα, στο κυκλικό κόμβο, πάρτε την πρώτη έξοδο. Σε 500 μέτρα θα βρούμε το κυκλικό κόμβο, λέει, είναι πιο μπροστά. Θα πάρουμε την πρώτη έξοδο. Πρώτη έξοδος εννοείται δεξιά. Αφήσουμε και τους πεζούς να περνάνε με προσοχή πάντα, παιδιά. Σε 200 μέτρα στρίψτε αριστερά. Να στρίψουμε αριστερά. Στρίψτε αριστερά. Εδώ πέρα. Εντάξει, δεν είναι και 200 μέτρα. Σε 600 μέτρα, στο κυκλικό κόμβο, πάρτε την πρώτη έξοδο. Πρώτη έξοδος όμως, αυτή τη φορά είναι η πρώτη έξοδος, θα σας πω εγώ επειδή το ξέρω, η πρώτη έξοδος είναι δεξιά που απαγορεύεται, άρα εννοεί ευθεία, θα το δείτε μόλις φτάσουμε. Θέλει πολύ προσοχή αυτές τις μέρες, εγώ τις φοβάμαι πάρα πολύ αυτές τις μέρες. Εδώ τώρα πλησιάζουμε στο κυκλικό κόμβο, έχει ένα stop.
ότι απαγορεύεται να πάμε δεξιά, άρα εννοεί πρώτη έξοδο στο κέντρο, προσέχουμε. Βγείτε από τον κυκλικό κόμβο. Θα βγούμε από τον κυκλικό κόμβο, εννοεί δεξιά εδώ, προσέχουμε πάντα. Σε 600 μέτρα, ο προορισμός σας θα βρίσκεται στα δεξιά. Έχω βάλει μια μικρή διαδρομή από τον Άγιο Θωμά που ξεκίνησα να φτάσουμε στην κεντρική πλατεία της Λάρισσας. Θα προσέξουμε όλες τις διασταυρώσεις. Πολύ προσοχή, παιδιά. Θέλει πολύ προσοχή. Εγώ θέλω όμως να κάνω μια μικρή παράκαμψη. Υποτίθεται ότι η πλατεία είναι ευθεία τώρα, σε λίγο θα φτάσουμε, αλλά εγώ θα κάνω μια μικρή παράκαμψη, θα πάω δεξιά. Υποτίθεται ότι έχω χάσει το δρόμο, έκανα λάθος το δρόμο και θα πάω δεξιά, επίτηδες, για να δείτε τι γίνεται αν τυχόν κάνετε λάθος. Δεν είναι τίποτα, πάλι θα προσαρμοστεί το GPS στην τοποθεσία που έχουμε εμείς και θα μας δώσει εναλλακτικές διαδρομές. Θα φύγω, ενώ είναι ευθεία ο προορισμός, εμείς θα πάμε δεξιά, κάνουμε λίγο το γύρο για να δείτε λίγο τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση. Τώρα θα αρχίσει να μου φωνάζει το GPS σε λίγο. Σε 150 μέτρα, στρίψτε αριστερά. Έκανε διόρθωση της διαδρομής αυτόματα και τώρα μου δίνει την εναλλακτική λύση για να πάω. Στρίψτε αριστερά. Στη συνέχεια, στρίψτε αριστερά. Ναι, δεν στρίβει εδώ αριστερά, εννοεί λίγο παρακάτω. Κοιτάξτε και το GPS, το βελάκι που είμαστε εμείς. Να αφήσουμε και τον άνθρωπο να περάσει, αφού και αυτός προς τα εδώ πάει. Στρίψτε αριστερά. Βεβαίως δεν έχει πουθενά αλλού να πάμε, θα πάμε αριστερά. Θα προσέξουμε, τώρα θα βγούμε εδώ στο κέντρο. Σε 200 μέτρα, στρίψτε δεξιά. Εννοεί ότι θα δούμε και την πλατεία δεξιά μας, δηλαδή μας έκανε τη διόρθωση, ενώ κάναμε το γύρο, μας βρήκε την εναλλακτική διαδρομή, γι' αυτό μην το φοβάστε, αλλά ούτε και να το εμπιστεύεστε. Στη συνέχεια, ο προορισμός σας θα βρίσκεται στα δεξιά. Όλη αυτή είναι η πλατεία δεξιά μας. Έχει λίγο κίνηση. Θέλει λίγο προσοχή. Ο προορισμός σας βρίσκεται στα δεξιά. Είναι η πλατεία στα δεξιά, οπότε είμαστε μια χαρά. Τέλος διαδρομής.